Ζολάκι, ο πισινός, πού είναι ο πισινός? Σας πούμε στο λιμάνι κοντά, ρε. Αγκάλιασέ τον. Αγκάλιασέ τον. Ενημερώσουμε τους γονείς ότι έχουμε πέρασμα που είναι για αυτούς. Μόλις τελειώσουμε βραβές μπορούμε να κατέβουμε στο τραπέζι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους εδώ. Μπράβο παιδιά. Λοιπόν, να ετοιμαστεί η ομάδα του Φίλιππα και να έχει παρακαλεί ποιος μιλάμε στο Κώστας από την ομάδα Αθηνικής Επιγονίας.